Οι σπουδαστές διαιτολογίας του EEC Delta 360 μπαίνουν άμεσα σε πραγματικούς χώρους εργασίας, καθώς πλήθος μαθημάτων διεξάγονται σε μεγάλα νοσοκομιακά ιδρύματα τόσο του δημόσιου όσο και του ιδιωτικού τομέα. Έτσι, έχουν τη δυνατότητα να αναλαμβάνουν με μεγάλη ευχέρεια κλινικά περιστατικά. Οι σπουδαστές μας επιμελούνται τα διατροφολόγια τόσο της ανδρικής ομάδας, όσο και της Ακαδημίας EEC Delta 360 Football Club. Αυτό τους δίνει σπουδαία εμπειρία στον τομέα της αθλητικής διατροφής. Μέσα από ημερίδες και διαθεματικά σεμινάρια, οι σπουδαστές μας μένουν ενήμεροι για τις εξελίξεις του τομέα τους και μπορούν να διαχειριστούν με μεγάλη ευχέρεια πλήθος περιστατικών.